μεταφέρει ηχηρά μηνύματα σε μικρούς και μεγάλους, η Κυριακή Φρίξου Μιχαήλ από την Ξυλοτύμπου αποφάσισε να μετατρέψει την ιστορία της 5χρονης κόρης της, Μαρίας Αυξέντιας, σε παραμυθάκι με τίτλο «Μια μπλε πεταλούδα που ονομάζεται Υδροκεφαλία». Η Κυριακή άνοιξε την καρδιά της στο alphanews.live, θέλοντας να ενημερώσει και να ευαισθητοποιήσει τον κόσμο για την περιπέτεια της κορούλας της με την υδροκεφαλία. Οι πεταλούδες είναι κάτι που η μικρή Μαρία Αυξέντια λάτρευε από μωρό. Έτσι, η μητέρα της επέλεξε να χρησιμοποιήσει μια πεταλούδα στο χρώμα του νερού, κάτι που παραπέμπει στην υδροκεφαλία, μετατρέποντάς την σε ένα σύμβολο ελπίδας. Αν και η υδροκεφαλία είναι μια σοβαρή μορφή αναπηρία, αρκετός κόσμος στην Κύπρο δεν ξέρει τι σημαίνει. Μέσα από τα δικά της μάτια, ως ένα άτομο που το ζει στο ίδιο του το σπίτι, η μητέρα της 5χρονης Μαρίας Αυξέντιας μας εξήγησε με απλά λόγια τι σημαίνει το να πάσχει κανείς από υδροκεφαλία. Σκεφτείτε, παράδειγμα, μια μπάλα που κλείνει στην ασφάλεια της και γεμίζει νερό συνέχεια. Μέχρι που μια φάση, αν δεν ανοίξει την ασφάλεια, θα κραγεί. Οπότε, στην περίπτωση μας είναι το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, αν δεν κινηθείς άμεσα, έγκαιρα, μπορεί να επιφέρει και θάνατο από την πίεση που μπορεί να προκαλέσει. Όταν ήταν 22 εβδομάδων έγκυος, η Κυριακή έμαθε πως το παιδάκι που θα έφερνε στον κόσμο είχε υδροκεφαλία. Λόγω του αγνώστου φοβήθηκα, γιατί δεν μας δίνανε ελπίδες και ούτε είχαμε τη σωστή καθοδήγηση. Η ενημέρωση, όπως είπε η Κυριακή, δεν ήταν καθόλου εύκολη, καθώς στην Κύπρο, σύμφωνα με την ίδια, δεν υπήρχαν αρκετές πηγές. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα εκείνη και ο σύζυγός της να ψάξουν για πληροφορίες στο εξωτερικό, μέχρι που βρήκαν διάφορα διαδικτυακά γκρουπ και άλλους γονείς που ζούσαν την ίδια περιπέτεια. Είναι σημαντικό πάντως αυτό να αλλάξει, τονίζει η ίδια, καθώς η ενημέρωση για έναν γονέα ο οποίος θα κληθεί να αντιμετωπίσει μια τέτοιου είδους κατάσταση είναι εξαιρετικά σημαντική. Η 5χρονη Μαρία Αυξέντια είναι ένα κοριτσάκι όλο χαμόγελο και θετική ενέργεια. Ωστόσο, μεγαλώνοντας, δεν πέρασε εύκολα, καθώς κλήθηκε να παλέψει για τη ζωή της. Έχουμε κάνει 2 χειρουργία. Το πρώτο έγινε στις 12 ημέρες μετά τη γέννηση της και το δεύτερο στις 22 μηνών. Ήταν επικίνδυνη για τη ζωή της, η δεύτερη. Ήταν τόσο πολύ το υγρό που είχε το μωρό, που δεν είχαμε κάποια ένδειξη της πρώτης χείρισης ότι δεν λειτουργούσε και μαζεύτηκε τόσο πολύ υγρό που ήταν επικίνδυνο για τη ζωή της. Πολλές φορές έβλεπα το μωρό που σύγκρινε και η ίδια τον εαυτό της με άλλα μωρά. Για παράδειγμα, κάποια πράγματα που πρέπει να τα κάνει ένα μωρό σαν βρέφος, μπορεί να τα κάνει τώρα, σε ηλικία 5 χρονών. Δεν είναι εύκολο να το εξηγήσεις, σίγουρα, αλλά προσπαθώ. Ας πούμε, έδειξα τις κομμάτια από το χειρουργείο, παράδειγμα, φωτογραφίες, ξέρει ότι έκαμε χειρουργείο, ξέρει ότι έχει βαλβίδα στο κεφάλι της για να προσέχει. Παρά τις δυσκολίες, η μικρή Μαρία Αυξέντια χαρίζει στην οικογένειά της απέραντες στιγμές γέλιου και συγκίνησης, με τη μητέρα της να προσπαθεί από την πρώτη στιγμή να της εξηγεί βήμα-βήμα τις διαδικασίες, όσο δύσκολο και να είναι σε μια τόσο τρυφερή ηλικία. Η Μαρία Αυξέντια είναι ένας άγγελος. Είναι ένα μωρό πολύ κοινωνικό, παρόλες τις δυσκολίες είναι πολύ δυνατή. Η σκέψη να γίνει η ιστορία της κορούλας της παραμυθάκι ήρθε πολύ εύκολα. Πρόκειται για την πρώτη συγγραφική δουλειά της Κυριακής Φρίξου Μιχαήλ και στόχος της από την πρώτη στιγμή ήταν η ευαισθητοποίηση και η ενημέρωση. Το παραμυθάκι περιέχει μια μικρή και σύντομη περιγραφή της ζωής της μικρής Μαρίας Αυξέντιας, διάφορες δραστηριότητες για παιδιά, εικόνες και γενικές πληροφορίες για την υδροκεφαλία. Η Κυριακή θέλησε να στείλει το δικό της ηχηρό μήνυμα προς όλους τους γονείς. Με επιμονή, υπομονή και πίστη προς το Θεό, να μην τα παρατάνε, γιατί το κάθε μωρό είναι ξεχωριστό, είτε έχει αναπηρία είτε όχι.